μας έχουν ώρα. Έτσι. Δεν χρειάζεται να φοράμε ρολόι. Ρολόι φοράμε για να δείξουμε ένα στάτους. Έτσι. Άρα λοιπόν το στάτους θέλει να αγοράσει. Και όσο πιο ακριβό, τόσο το καλύτερο το στάτους. Έτσι. Όταν πάει σε ένα ακριβό εστιατόριο, πάει σε ένα ακριβό εστιατόριο διότι αγοράζει στάτους. Θα μπορούσε να φάει και να χορτάσει σε πιο φθηνό εστιατόριο. Θέλει το στάτους. Λοιπόν, οπότε, όταν μου λέει ότι είναι ακριβό, μου λέει εγώ καταλαβαίνω ότι δεν το έχω διαφημίσει ή εγώ ή η εταιρεία μου. Θέλει περισσότερη διαφήμιση. Θέλει εξυπνότερη διαφήμιση. Θέλει καλύτερη διαφήμιση. Θέλει μεγαλύτερη διείσδυση σε αυτόν. Υπάρχει μια λέξη που λέγεται positioning. Το positioning είναι η το positioning σημαίνει στα αγγλικά τοποθετώ, η τοποθεσία. Λοιπόν, είναι να τοποθετηθεί στο μυαλό του πελάτη ότι το χρειάζεται. Πρέπει να το πάρει. Γι' αυτό παίρνει Apple, γι' αυτό παίρνει iPhone και δεν παίρνει Samsung, που είναι πολύ φθηνότερο. Κανείς δεν μπορεί να εκμεταλλευτεί στο έπακρο ένα iPhone. Έτσι. Το παίρνουμε διότι θέλουμε να κρατάμε ένα iPhone και όχι ένα Samsung ή ένα κινέζικο. Το ίδιο πράγμα λοιπόν είναι. Έχει δουλέψει στη διαφήμιση με τέτοιον τρόπο, άμεσα και έμεσα, δηλαδή και με χρήστες οι οποίοι το χρησιμοποιούν, οι οποίοι είναι επώνυμοι, γνωρίζουν έχουν μιλήσει ότι τους είναι πολύ πιο εύκολο, είναι πολύ πιο κομψό. Η αισθητική παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στην πώληση. Το να περάσει, δηλαδή η διαφήμιση να περάσει την ιδέα ότι είναι κάτι πολύ ωραίο, κάτι πολύ κομψό και δευτερευόντως χρήσιμο. Είναι πολλά πράγματα τα οποία συντελούν στην καλή πώληση. Δεν είναι μόνο το χρειάζεσαι. Στην απάντησή σας σε καταλαβαίνω. Μια άλλη πιθανή απάντηση είναι ακριβώς σε σχέση με τι. Συμφωνείτε με αυτήν την απάντηση? Θα σε ρωτήσω και θα το απαντήσεις εσύ. Όταν μου πεις